πού? Μπράβο σας! Κάνε γεια σου γεια στον μπαμπάκι πάνω. Κοίτα. Ωραία. Λιδία, πες μας πόσο χρονών γίνεσαι? Για πες. Λιδία, πες μας. 5. Για εδώ και εδώ, σε μένα κοιτά. Κοπέλα, ολόκληρη. Ποιος θα φάει την περισσότερη τούρτα? Πρώτα πρέπει να σερβίρετε τον άντρα της παρέας, τον Κωνσταντίνο. Είναι το μοναδικό αγόρι. Α, ο Κωνσταντίνος. Τώρα κάμερα παίρνεις εσύ, τι παίρνεις? Πού? Βίντεο πήρες. Ω, την Αριέλ. Για να το και βάλτε στο μάτι πάρω φωτογραφία. Πάει η Άριελ, την έφαγε την κοργόνα. Δεν θα ρωτάει αυτά. Να χαίρεσαι την κόρη σου, Ιωάννα. Κάνε μια ευχή. Κάνε μια ευχή στο βίντεο. Κάνε μια ευχή. Ναι. Για την κόρη σου, όχι για σένα. Το μαχαίρι, πρόσεχε. Εύχεται να την έχει πάντα κοντά της. Αυτή δεν την αφήνει με τίποτα. Δώσε μου τα δω. Κύριε Αντώνη, πείτε κι εσείς κάτι. Κλείσε το βίντεο. Γιατί? Ναι, αγάπη μου, Δεν το κόψω αυτό. Έλα ρε Λιδία. Τώρα. Τώρα, έλα Κωνσταντίνα, δοκίμασε, είναι ζαχαρωτό, λες. Για πάρε και σε ένα Αλεξία, γιατί δεν τρώγεται. Τρώγεται. Μην κάνει πλαστικό, δοκίμασε τίποτα ρε. Ζαχαρωτό. Και τα λουλούδια. Δώσε μας ένα φυλάκι, Λιδία. Λιδία, στείλε ένα φυλάκι, κι Μπράβο. άλλο ένα. Άντε. Είναι Και στη ζαχαρωτό. γιαγιά. Στον παππού. Ένα ζαχαρωτό.